σήμερα. Και εδώ. Και χθες στη Δεσκάλη και εδώ. Αυτό μας τιμάει επιπλέον. Χαίρομαι πάρα πολύ. Διπλή παρουσία και φυσικά ανάλογη και συνέχεια. Να είστε καλά. Είναι μεγάλη τιμή σήμερα η παρουσία σας εδώ στα Γρεβενά και χθες στη Δεσκάτη αντίστοιχα, και θεωρώ πως είναι πολύ σημαντικό και μάλιστα μεγάλη τιμή για μας ότι σήμερα είστε εδώ, στα δικά μας μέρη, στα δικά μας Άγια Χώματα εδώ, σε αυτές τις γωνιές της πατρίδας, που οι προγονείς μας έδωσαν μεγάλες μάχες χρόνια και δεκαετίες πριν. Αυτός ο τόπος να είναι ελεύθερος, να δημιουργεί και να έχει παραδοθεί σε εμάς, προκειμένου με τη σειρά μας να συνεχίσουμε μια παραγωγική και εθνική παρουσία σε αυτόν τον Άγιο τόπο. Γιατί επιμένω και συνεχώς παρατηρώ πως όταν η κυβέρνηση βρίσκεται διαρκώς κοντά και στην τελευταία ελληνική γωνιά, κοντά στην Ύπαιθρο, κοντά στα χωριά μας, στις γωνιές της χώρας, σημαίνει μια εθνική συνοχή, ένα ενδιαφέρον, προκειμένου η πατρίδα να δημιουργεί, να βρίσκεται σε διαρκή παραγωγική παρουσία, σε διαρκή ανάπτυξη οικονομική και κοινωνική, προκειμένου η δυναμική της και η ιστορία της να πολλαπλασιάζεται ανά τους αιώνες και πάντοτε αυτός ο τόπος, ο Άγιος και Ιερός της Ελλάδος, να ευημερεί και να προοδεύει. Όταν μάλιστα σε μια σύγχρονη εποχή η οικονομία πιέζει διαρκώς λόγω τους ανταγωνισμούς που υφίστανται μέσα στη σύγχρονη εποχή, ένας λόγος παραπάνω είναι να υπάρχει μια εθνική συνοχή και ένας εθνικός χωροταξικός σχεδιασμός, προκειμένου να μην έχουμε περιοχές της χώρας να υποχωρούν αναπτυξιακά και κοινωνικά και πληθυσμιακά, δυστυχώς που κάτι παρατηρείται τελευταία, ώστε να κρατάει την ζωντάνια της και την ισχυρή της κοινωνική παρουσία μέχρι και το τελευταίο ελληνικό χωριό. Είχαμε εξελίξεις βέβαια τελευταία στη Δυτική Μακεδονία με την απολυτοποίηση, κάτι που θα φέρει επιπτώσεις στην απασχόληση και στην τονική μας οικονομία. Όμως υπάρχουν τα ειδικά προγράμματα τα οποία είναι σε εξέλιξη, τα οποία θα αποκαταστήσουν αυτή την απώλεια και θα δημιουργήσουν προϋποθέσεις ώστε κάτι που έχει χαθεί να αναπληρωθεί. Μάλιστα με πολύ γενναίο τρόπο, μπορώ να πω. Μια που είστε σε ένα Υπουργείο όπου ο Υπουργός είναι ο φίλος μου ο Χρυσοχοΐδης, θέλω να ξέρετε ότι είμαστε η γενιά των 35 τότε νέων παιδιών που κατηφόρησαν στην Αθήνα ως βουλευτές εκείνα τα χρόνια και 4 χρόνια ήμασταν παρέα μαζί στο ίδιο ξενοδοχείο. Οπότε θα σας παρακαλέσω να μεταφέρετε τις ευχές μου στον κύριο Υπουργό και να του πείτε κάποια άλλη μέρα θα σας ξενοφιλήσουμε μαζί παρέα πλέον, ώστε να ξαναέρθει μια βόλτα εδώ και στα Γρεβενά που ήρθε και άλλες φορές. Έτσι λοιπόν, έχοντας αυτή την εικόνα εκείνα τα όμορφα χρόνια, θεωρώ πως βρισκόμαστε σε ένα Υπουργείο όπου ο Υπουργός ο ίδιος είναι ένας προσωπικός μου φίλος εκείνα τα χρόνια, με κυβέρνηση εκεί την εποχή, σε πρώτη φάση την κυβέρνηση Μητσοτάκη και στη συνέχεια Παπανδρέου και Σιμίτη. Εγώ βέβαια στη συνέχεια βρίσκομαι σε άλλο πόστο, στην αυτοδιοίκηση, εδώ στα Γρεβενά. Γιατί κάποιος που την πολιτική τη θεωρεί πως είναι ένα λειτουργήμα και ένα χρέος ιερό σε έναν τόπο όπου ζει και έχει επενδύσει ό,τι έχει ονειρευτεί για τη ζωή του, θεωρώ πως αυτός ο ρόλος μου πρέπει να είναι ρόλος που να δημιουργήσει μια ενότητα τοπικά με την κοινωνία, σε όλα τα επίπεδα της δημόσιας ζωής, χωρίς συγκρούσεις εσωτερικά εδώ στην περιοχή, χωρίς να υπάρχουν ρήγματα πολιτικά και κοινωνικά. Γι' αυτό δεν συμφέρει ποτέ μια χώρα και ένα λαό. Έτσι λοιπόν εγώ θέλω αυτή τη φορά, με την εμπειρία που διαθέτω τόσα χρόνια με την ανασχόληση με τα κοινά, 12 φορές υποψήφιος βουλευτής, όπου 3 φορές έχω εκλεγεί, σήμερα στην αυτοδιοίκηση θέλω να επενδύσω
ό,τι θετικό αποκόμισα από αυτά τα χρόνια. Και όταν βλέπω νέα παιδιά πλέον όπως εσείς που μπήκατε στο στίβο της πολιτικής, θέλω να σας δώσω την ευχή μου, αγαπητέ μου Υφυπουργέ, από την ψυχή μου, να πετύχετε στο έργο σας, να βοηθήσετε τον τόπο και την πατρίδα, ώστε η Ελλάδα να πορευθεί ανά τους αιώνες πανίσχυρη, δυνατή και συνεχώς σε αναδυόμενους ρυθμούς. Όσον αφορά εδώ για τα Γρεβενά, θα σας βάλω μερικά θεματάκια που έχουν άμεση σχέση με την περιοχή μας και είναι φυσικά βασικοί στόχοι που πρέπει εμείς να τα δούμε μαζί ώστε να αποφασίσουμε και να προγραμματίσουμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Εδώ έχουμε την Σχολή Αστυνομίας. Η Σχολή Αστυνομίας είχε ξεκινήσει η ίδρυσή της, και πρέπει να το σημειώσω αυτό, επί ημερών του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Στη συνέχεια η σχολή αυτή αναβαθμίστηκε, προχώρησε σε καλύτερη οργάνωση και προσθέθηκαν περισσότερες δράσεις, όπου υπήρχε μετά ένα κενό διακοπής της λειτουργίας της. Πέρυσι ξαναξεκίνησε μετά από χρόνια η λειτουργία και πάλι ως σχολή, όταν ενδιάμεσα δημιουργήθηκε ένα επιπλέον κτίριο πέρα από το παλιό ορφανοτροφείο που ήταν στην περιοχή, ώστε η καινούργια σχολή να ενδυναμωθεί σε περισσότερες εγκαταστάσεις και υποδομές. Όπως θα δείτε, πάνω ψηλά σε αυτή την περιοχή που βγαίνει ως ένα μικρό πολεοδομικό συγκρότημα πάνω από την πόλη, έχουμε 3 συγκροτήματα κοινωνικού ενδιαφέροντος, που είναι το στρατόπεδο νεοσυλλέκτων, η σχολή της αστυνομίας και στη μέση τους ένα μοντέρνο και σύγχρονο νοσοκομείο. Άρα έχουμε ένα πολυδύναμο συγκρότημα στην περιοχή, όπου και το νοσοκομείο ανάμεσα στα δύο αυτά συγκροτήματα, όπου εκπαιδεύουν στρατιωτικούς και αστυνομικούς, το νοσοκομείο να παίζει το ρόλο του φύλακα άγγελου. Και αυτό το καταγράφουμε με τις επισκέψεις των γονιών που έρχονται να επισκεφτούν τα παιδιά τους, και βλέποντας λοιπόν την περιοχή νιώθουν μια ανακούφιση και μια ασφάλεια, όταν ακριβώς στα 5 βήματα είναι ένα σύγχρονο νοσοκομείο δίπλα τους. Είναι μια περιοχή πανέμορφη, όπως θα έχετε δει, με θέα, με πράσινο, με στα πεύκα, με άνεση χώρων, ό,τι καλύτερο θα μπορούσε δηλαδή να υπάρξει για να λειτουργήσει μια σύγχρονη σχολή. Και χαιρετήσαμε το γεγονός λοιπόν πως από πέρυσι πάλι με την κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη, ο γιος δηλαδή του πρώτου ιδρύσαντα τη σχολή, να συνεχίσει να επαναλειτουργήσει τη σχολή. Εμείς είμαστε ένθερμοι σε αυτή την καινούργια λειτουργία της σχολής, και όχι μόνο αυτό, θα στηρίξουμε και θα ενισχύσουμε με κάθε τρόπο και κάθε μέσο όσο διαθέτει η Δημοτική μας Αρχή, ώστε η σχολή αυτή να γίνει πρότυπο σχολής για όλη τη χώρα. Έτσι και αλλιώς τα φυσικά στοιχεία τα έχει και τα διαθέτει. Εδώ προέκυψε βέβαια ένα πρόβλημα, το οποίο εγώ το είχα δει παλιότερα και το είχα επισημάνει, ότι το τμήμα της σχολής διατέθηκε για να γίνουν γραφεία της διοίκησης των Γρεβενών. Το είχα καταγγείλει μάλιστα πολύ σκληρά, θεωρώντας πως δεν μπορούμε να σπαταλούμε τα κτηριακά αποθέματα που διαθέτει μια περιοχή, γιατί συγκυριακά και σαν μια εύκολη λύση εκείνης της εποχής πήραμε έτοιμο κτίριο και το κάναμε κάτι διαφορετικό. Ήρθε λοιπόν η ώρα κάποια στιγμή, τώρα που έχει ανάγκη η ελληνική αστυνομία να έχει μια σύγχρονη σχολή, εμείς να έχουμε ένα συγκρότημα με μειωμένη δυναμικότητα αυτή τη στιγμή. Εγώ έφτασα στο σημείο, κύριε Υπουργέ, να λέω πως ακόμα και στην πιο σκληρή λύση μπορούμε να μετακινήσουμε και πάλι την διοίκηση της αστυνομίας μέσα στην πόλη, όπως είναι πιο αναγκαίο να υπάρχει, και να επαναλειτουργήσει όλο το συγκρότημα ενιαία σε μια σύγχρονη σχολή. Αυτό βέβαια υπάρχουν σχέδια τα οποία μπορούμε να τα δούμε και να τα μελετήσουμε όταν και αν χρειαστεί να κάτσουμε να συζητήσουμε κατηδία. Εκείνο βέβαια που μας ενδιαφέρει είναι ότι
μην προκύψει κάτι, γιατί ακούμε τελευταία κάποια σενάρια και έχονται κάποιες ειδήσεις που λένε ότι κάποιοι όμοροι επιχειρούν να δελεάσουν έτσι την ηγεσία του Υπουργείου για να μπορέσουν να αποσπάσουν αυτή τη σχολή και να τη μετακινήσουν στην περιοχή τους. Τα Γρεβενά δεν διαθέτουν άλλες δυνατότητες να έχουν νέα παιδιά εδώ που να στηρίξουν την τοπική μας αγορά και οικονομία. Έτσι κι αλλιώς είναι φιλοξενούμενα τα παιδιά μας και τα προσέχουμε και τα φροντίζουμε εδώ με κάθε τρόπο και μέσον και είναι για μας χαρά να βρίσκονται νέοι άνθρωποι κοντά μας. Και ό,τι χρειαστεί άλλο, κάποιες αίθουσες που κάπου μας έχουν επισημάνει, ώστε να ενισχυθεί ακόμη περισσότερο το συγκρότημα, για εμάς θα είναι κάτι που επιβάλλεται να κάνουμε και με κάθε τρόπο σε συνεργασία να το επιχειρήσουμε. Αυτά όσον αφορά για τη σχολή. Η Δημοτική Αρχή, όπως σας είπα, ό,τι θα χρειαστεί θα είναι μαζί σας να παρέχει κάθε είδους διευκόλυνση. Και ένα δεύτερο επίσης που θέλω να σας βάλω είναι ότι δεν ξέρω τι δικαιοδοσία έχει η ηγεσία του Υπουργείου στις φυλακές που βρίσκονται μέσα στο νομό μας. Όταν τότε είχαμε σχεδιάσει και ήμουν εκείνος που αρχικά είχε αποφασίσει μαζί με τον τότε Υπουργό Δικαιοσύνης τη δημιουργία των φυλακών στα Γρεβενά, ο σκοπός και ο στόχος ήταν η διαρκή μείωση του πληθυσμού, γιατί είμαστε ο νομός με τη μεγαλύτερη μείωση πληθυσμού σε όλη τη χώρα. Νέα παιδιά δεν έρχονται πλέον στα Γρεβενά, Υπουργέ μου. Πάνε για σπουδές και δεν γυρίζουν πίσω. Ο τόπος δεν έχει να τους προσφέρει κάτι για να τους έλξει, να τους αναφέρει πίσω, να ασχοληθούν σοβαρά με μια κατεύθυνση και ένα συγκεκριμένο επαγγελματικό στόχο. Με αποτέλεσμα εμείς θα πρέπει να βρούμε κάτι που να είναι σαν δέλεα, κάτι που να τους δώσει τη δυνατότητα να ζήσουν εδώ και να φτιάξουν εδώ τις οικογένειές τους, εδώ να μεγαλώσουν τα παιδιά τους, εδώ να αποκτήσει ζωή αυτή η περιοχή. Και τελευταία καταγράψαμε κάποιες συμπεριφορές στη φυλακή, την οποία εγώ με άρθρους στις τοπικές εφημερίδες που προκάλεσε πραγματικά ένταση στα Γρεβενά και μάλιστα αποδοχή από όλη την κοινωνία, ότι θα πρέπει ο διευθυντής των φυλακών να ρίξει με ενδιαφέρον και σοβαρότητα και αγάπη την οποιαδήποτε πολιτική που ασκεί στις φυλακές με την τοπική οικονομία και αγορά μας. Γιατί έχοντας σχέση με τα τρίκαλα από όπου προέρχεται, συνεχώς κάνει αναθέσεις στην αγορά των τρικάλων. Εμείς ο στόχος που κάναμε τη φυλακή τότε και δεχθήκαμε να γίνουν και προσπαθήσαμε με κάθε τρόπο να στηθούν στην περιοχή μας ήταν να ενισχυθεί εδώ η ζωντάνια της περιοχής, η οικονομική ζωντάνια και η τοπική μας αγορά. Αυτό δεν καταγράφεται πλέον με τέτοιου είδους πρακτικές που ασκεί η διοίκηση των φυλακών. Θα πρέπει εκεί που μπορεί και εκεί που είναι στο χέρι του να μην πηγαίνει συνεχώς στην αγορά των τρικάλων και να έρχεται στην δική μας τοπική αγορά. Είναι μια μορφή και αυτή στήριξη της τοπικής μας οικονομίας από πλευράς του δικού σας Υπουργείου. Και επειδή αυτά είναι αρκετά όπως σας έχω πει και δεν θέλω άλλο να σας κουράσω, θα σας προσφέρω βέβαια φυσικά και κάποια μικρά δωράκια τσουκνιδόπετα από άγριο μανιτάρι Γρεβενών. Είναι αρκετά ριζότο με άγριο μανιτάρι Γρεβενών. Λοιπόν, εδώ έχουμε μετά. Αυτό είναι το μπέργκερ. Εδώ γίνεται το μπέργκερ για τους βίγκαν. Επίσης το ίδιο. Εδώ μετά έχουμε η φακή κλασική, η αποφλιωμένη κίτρινη φακή, είναι το ρεβίθι, είναι η κόκκινη φακή. Αυτά είναι και προϊόντα μεταποίησης του πρωτογενού μας, της πρωτογενής παραγωγής που περιπατούν πλέον και το άλλο μέσα είναι ο σπριάδα. Και εδώ από την επιχείρηση αυτή των Γρεβενών είναι ένα φυλάδιο που περιγράφει έτσι αναλυτικά τα προϊόντα που παράγονται στα Γρεβενά, γιατί δεν θα είναι ο τόπος μας ένας τόπος υπό εγκατάλειψη, πρέπει να αναζητήσουμε λύσεις κύρια στον πρωτογενή τομέα στην πρώτη φάση, ώστε οι αγρότες μας να μην περιμένουν στην κλασική παραγωγή των σιτηρών που δεν αποδίδουν εισόδημα ικανό για να μείνει κανείς και να ζήσει στα Γρεβενά. Και εδώ σας έχω 3 βιβλία. Έχει σχέση με τα πέτρινα γεφύρια στο Βενέτικο ποταμό. Είναι μνημεία λαϊκού πολιτισμού. Τα Γρεβενά διαθέτουν ένα ποτάμι που είναι το καθαρότερο ποτάμι στην Ευρώπη και εκεί πάνω υπάρχουν 11 γεφύρια πανέμορφα που ίσως είναι τα πιο πολλά και τα πιο όμορφα στην Ελλάδα. Αλλά δεν πήρανε την προβολή έτσι, ανάλογα με την αξία τους. Παραδείγματος χάρη, έχει άρτα ένα πεντάτοξο γεφύρι.
Το ίδιο πεντάδοξο έχουμε και εμείς, του Σπανού, το οποίο ανακαινήσει και τελευταία. Μετά προχωράμε, Αλυσαγά, μονότοξο, μεγάλο, πρώτο στη Μακεδονία. Της Σπορτίτσας επίσης, που σήμερα γίνεται πανικός από επισκεψιμότητα. Και όλη αυτή την ομάδα των γεφυριών θέλουμε να τη συγκροτήσουμε σαν ένα προϊόν τοπικό, το οποίο θα το προβάλλουμε σαν κύριος τουριστικός τομέας. Όταν μάλιστα έρθει και κουμπώσει ο Ε65, η Αθήνα θα είναι από τα Γρεβενά 3,5 ώρες. Εδώ βέβαια έχω στο γεφύρι του Σπανού, που ανακηρύχθηκε πρόσφατα, είναι αυτό που φαίνεται από ψηλά, και εδώ μέσα είναι όλες οι κατασκευαστικές λύσεις, πώς τελικά έχει ολοκληρωθεί και πώς ξεκίνησε από την αρχική του φάση, που είχαν γίνει κάποιες πρόσθετες μικροκατασκευές για να λειτουργεί, γιατί ήταν δρόμος, κεντρικός δρόμος το γεφύρι αυτό, και σήμερα έχει ανακαινιστεί και έγινε ένα πανέμορφο, και εδώ φαίνεται πλέον σε πλήρη εικόνα, εδώ πώς είναι σήμερα το γεφύρι στην τελική του μορφή. Και εδώ σας έχω ένα βιβλίο δικό μου, έγραψα και εγώ κάτι βέβαια, Ματιά στο μέλλον. Δηλαδή θα πρέπει να βλέπουμε το μέλλον με αισιοδοξία, με αγάπη, με πάθος, να στηρίξουμε την πατρίδα μας, να ανέβει ψηλότερα, να ανέβει επίπεδα, γιατί είμαστε η πρώτη χώρα του κόσμου. Εδώ αναπτύχθηκαν οι μεγαλύτεροι πολιτισμοί του κόσμου. Αυτή η χώρα λάμπρινε την παγκόσμια ιστορία και τον παγκόσμιο πολιτισμό. Λοιπόν, και λέμε με ποιον τρόπο τα παιδιά μας σήμερα, γιατί έχω δύο αγόρια και βάσει αυτούς έγραψα το βιβλίο αυτό, πώς πρέπει να δουν με ποια προοπτική τα επόμενα βήματα των νέων γενιών στην πατρίδα μας. Για να έχουμε συνέχεια και συνεχώς αυτή η χώρα να παράγει και να προοδεύει. Λοιπόν, αυτά τα τρία σας έχω εδώ σαν συγγράμματα και είναι το ελάχιστο που μπορούσαμε να κάνουμε για την πολύτιμη παρουσία σας σήμερα στα Γρεβενά και την τιμή που μας κάνατε να είστε σήμερα στην πόλη μας. Σας ευχαριστούμε λοιπόν και χαιρόμαστε πάρα πολύ. Να είστε γερός και εύχομαι, μια που είστε νέο παιδί, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, να έχετε και ανάλογο και πολύ πιο ανώτερο πολιτικό μέλλον. Κύριε Δήμαρχε, ναι, να ευχαριστήσουμε για την θερμή, την φιλόξενη υποδοχή εδώ και φιλοξενία εδώ στα Γρεβενά, στο νομό και στο Δήμο. Να ευχαριστήσουμε για τις ευχές, οι οποίες έχουν πολύ μεγάλη σημασία, και τις συμβουλές, πολύ δε περισσότερο όταν προέρχονται από έναν πολύπειρο πολιτικό, ο οποίος μάλιστα έχει ακολουθήσει και αντίθετη διαδρομή από εμένα, ξεκινώντας από τη Βουλή προς την τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι πάρα πολύ σημαντική και η πορεία στην τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί είναι πραγματικά πολύ δημιουργικός ο ρόλος και είμαι σίγουρος ότι με την εμπειρία που έχεις μπορεί να προσφέρεις πάρα πολύ. Να σου πω ότι στο σύντομο αυτό χρονικό διάστημα, όπου μαζί με τον Υπουργό με τον οποίο γνωρίζεσαι προσωπικά, είμαστε. Και θα μεταφέρει τις ευχές μου. Βεβαίως και θα τις μεταφέρω. Που είμαστε στην πολιτική ηγεσία αυτού του πολύ κρίσιμου Υπουργείου σε σχέση με την πολιτική της κυβέρνησης και τους στόχους που έχουν τεθεί για να ενισχύσουμε το αίσθημα ασφάλειας των πολιτών. Είναι η δεύτερη φορά που βρίσκομαι εδώ στο νομό Γρεβενών. Την πρώτη φορά βρέθηκα επισκεπτόμενος στην αστυνομική διεύθυνση, συζητώντας για τα προβλήματα της ασφάλειας στην περιοχή, και εκεί διαπιστώσαμε πράγματι ότι βρισκόμαστε σε πολύ ικανοποιητικό επίπεδο και σε επίπεδο στελέχωσης, αλλά και σε επίπεδο επιχειρησιακής αποτελεσματικότητας και ετοιμότητας. Επισκέφθηκα ταυτόχρονα και το σοφρονιστικό κατάστημα των Γρεβενών, το οποίο καταλαβαίνω πόσο μεγάλη σημασία έχει για την τοπική οικονομία και τη σύνδεση με την τοπική οικονομία, και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι είναι ένα από τα καλύτερα σοφρονιστικά καταστήματα της χώρας, και μάλιστα στους στόχους που έχουμε θέσει η σοφρονιστική πολιτική είναι να ακολουθήσουμε και έναν διαχωρισμό των κρατουμένων με βάση τα αδικήματα που έχουν διαπράξει, και σε αυτό ένα κεντρικό στόχο έχουμε και το συγκεκριμένο σοφρονιστικό κατάστημα, έχει ένα πολύ συγκεκριμένο ρόλο, τον οποίο σύντομα θα διαπιστώσετε κι εσείς. Και σαφώς, επειδή ακριβώς καταλαβαίνω και συμμερίζομαι την ανάγκη να υπάρχει αυτή η σύνδεση με την τοπική οικονομία, σαφώς και λαμβάνουμε πολύ σοβαρά υπόψη όλα αυτά τα οποία είπες, και προφανώς θα κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτή τη δεύτερη όμως επίσκεψη, η οποία είναι με ένα κλιμάκιο κυβερνητικό, αλλά και κλιμάκιο του κόμματος Νέας Δημοκρατίας, γίνεται στο πλαίσιο και των
προσεχών ευρωεκλογών, προσπαθώντας να μεταφέρουμε το μήνυμα παντού ότι αυτές οι ευρωεκλογές είναι κρίσιμες και είναι κρίσιμες γιατί επηρεάζουν την καθημερινότητά μας, επηρεάζουν το μέλλον της χώρας μας, επηρεάζουν τη σταθερότητα της χώρας μας. Στην Ευρωβουλή λαμβάνονται αποφάσεις οι οποίες επηρεάζουν τις ζωές μας. Ένα πολύ μεγάλο μέρος της νομοθεσίας που υπάρχει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όπως ξέρεις πολύ καλά και από την προηγούμενη θητεία σου στο Κοινοβούλιο, η οποία ήταν ευδόκιμη, θα ξέρεις ότι πολλή νομοθεσία έρχεται πραγματικά από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Άρα λοιπόν, κρίσιμα θέματα όπως το μεταναστευτικό, για παράδειγμα, όπως οι πόροι που κατευθύνονται στον αγροτικό τομέα, όλα αυτά επηρεάζουν τις ζωές μας. Πρέπει λοιπόν να κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση, όπως επίσης επηρεάζουν και το μέλλον της Ευρώπης. Μια Ευρώπη την οποία θέλουμε πιο δυνατή, πιο ενωμένη, με κοινούς στόχους και σε αμυντικό επίπεδο και σε στρατηγικό γεωπολιτικό. Άρα λοιπόν είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι πρέπει να περάσουμε αυτό το μήνυμα παντού. Θα πρέπει να σου πω ότι σήμερα επισκέφτηκα και τη σχολή της αστυνομίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπες, ότι αυτή η σχολή λειτουργήσε μετά από 11 χρόνια πάλι με απόφαση της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Και επειδή εμείς στο Υπουργείο έχουμε δώσει πολύ μεγάλη έμφαση στην εκπαίδευση των αστυνομικών και όχι μόνο στην εκπαίδευση την καλή που είναι στο αρχικό στάδιο αλλά και στην συνέχεια, θα πρέπει να σου πω ότι τέτοιες δομές εμείς τις θέλουμε, τις ενισχύουμε και σε συνεργασία με όλους τους φορείς θα κοιτάξουμε να εμβαθύνουμε ακόμα περισσότερο και να ξέρεις ότι και για αυτό το θέμα αλλά και για όλα τα άλλα τα οποία σήμερα συζητήσαμε με όλους τους υπόλοιπους φορείς που επισκεφτήκαμε, είναι πολύ κρίσιμη η συνεργασία και του Υπουργείου μας και της κυβέρνησης με την τοπική αυτοδιοίκηση και το Δήμο και θέλουμε αυτό να συνεχιστεί. Όχι μόνο στο σοφρονιστικό κατάστημα, όχι μόνο στη σχολή, αλλά βέβαια και στην πολιτική προστασία, γιατί επισκεφτήκαμε και την πυροσβεστική υπηρεσία. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι η κλιματική κρίση πλέον παράγει πολύ έντονες συνέπειες. Εδώ πέρα έχετε ένα από τα ωραιότερα τα μεγαλύτερα και ωραιότερα δάση της χώρας. Πρέπει να επενδύσουμε λοιπόν και στην πολιτική προστασία. Και εδώ χρειάζεται η συνεργασία, η στενή συνεργασία μεταξύ της κυβέρνησης και του Δήμου. Έχουμε τη χαρά στο κλιμάκιο το οποίο είμαστε να έχουμε και τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας, τον κύριο Βούτσιν, ο οποίος είναι ειδικός και σε θέματα, είναι Γενικός Γραμματέας με ειδικότητα στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση και επισκεφθήκαμε σήμερα και το επαγγελματικό λύκειο. Και νομίζω ότι εκεί πέρα συζητήσαμε πολύ ενδιαφέροντα θέματα για το πώς μπορούμε να ενισχύσουμε την εκπαίδευση και την κατάρτιση των νέων και μπορούμε έτσι με αυτόν τον τρόπο να διαμορφώσουμε και πολιτικές και κατευθύνσεις. Γιατί νομίζω ότι είναι ένας ευλογημένος τόπος, δεν είναι μόνο πολύ όμορφος τόπος, αλλά είναι ένας τόπος με πολύ καλή αγροτική παραγωγή. Το έδειξαν άλλωστε πριν από λίγο και όλα αυτά τα προϊόντα τα οποία μας παρουσίασες. Μπορούμε λοιπόν μέσα από εκεί να δώσουμε κατευθύνσεις και στους νέους μας να ενισχύσουμε και την ενασχόληση με τον αγροτικό, με τον κτηνοτροφικό τομέα. Είδαμε και αγρότες της περιοχής, συζητήσαμε για τα προβλήματα. Όλοι εμείς λοιπόν εδώ πέρα, είναι μαζί και ο βουλευτής μας από τον νομό Πειραιώς, ο κ. Κουρκουδίνας. Ακούμε, στη συνεργασία και με τον βουλευτή μας εδώ πέρα, ακούμε τα προβλήματα, συζητάμε και ενισχύουμε τους δεσμούς συνεργασίας και με τον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης και με τον δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης. Νομίζω λοιπόν, αφού ακούσαμε όλα αυτά και έχουμε μια πολύ καλή πλέον εικόνα και συνεργασία με τον εκπρόσωπο. Εγώ χαίρομαι που διευρύνατε δηλαδή τα αντικείμενα με τα οποία ασχοληθήκατε και αυτό μας ευχαριστεί επιπλέον. Θα πρέπει να σταθούμε βέβαια και πάντοτε υπάρχει μια σύνδεση. Για παράδειγμα, στο σχολείο συζητήσαμε και για θέματα τα οποία απασχολούν την κοινωνία ευρύτερα. Συζητήσαμε και για το πώς μπορεί η αστυνομία, το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας να συνεργαστεί με τα σχολεία προκειμένου να αντιμετωπίσουμε φαινόμενα ανήλικης παραβατικότητας που είναι πραγματικά μια μάστιγα η οποία επεκτείνεται το λένε και περισσότερο και χαίρομαι που αυτή τη στιγμή εδώ πέρα στον νομό είσαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο προς αυτό, αλλά δεν πρέπει όμως να εφησυχαζόμαστε. Η κοινωνία σήμερα παράγει τέτοιου είδους εγκληματικές ενέργειες και πρέπει να προσέξουμε. Άρα λοιπόν, δεν θέλω να πω πολύ περισσότερα. Χαίρομαι λοιπόν που έχουμε και θα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία πάνω σε αυτά τα θέματα και νομίζω ότι και η σχολή και το σοφρονιστικό κατάστημα ενισχύουν την τοπική κοινωνία και η τοπική κοινωνία τα έχει αγκαλιάσει. Εμείς θα τα στηρίξουμε όσο μπορούμε και με τη βοήθεια τη δικιά σας νομίζω ότι μπορούμε να τα αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω ότι ήταν πληρέστατη έτσι η περιγραφή και η παρουσίαση που έκανε ο κύριος Υπουργός για ποικίλες έτσι
δραστηριότητες που ανέπτυξε σήμερα και όχι μόνο στα αυστηρά υπουργικά του καθήκοντα, και αυτό μας δίνει πραγματικά την ελπίδα ότι η περιοχή μας βρίσκεται κάτω από τη σκέψη της κυβέρνησης με μια... Και στη σκέψη και στη σκέπη. Μπράβο, Γιάννη. Έτσι, με αποτέλεσμα να πιστεύουμε ότι. Δεν μας αφήνει άλλωστε και Γιάννη έτσι και από τη σκέψη. Με αποτέλεσμα να ελπίζουμε ότι πραγματικά θα έχουμε καλύτερες παρεμβάσεις από την πλευρά σας, ώστε τα Γρεβενά να αντιμετωπίζουν με επιτυχία κάθε είδους μορφή προβλήματος, όπου και αν αυτή προέρχεται. Και χαιρετίζω πραγματικά ακόμα μια φορά την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και είναι τιμή για μας που είστε εδώ. Και εύχομαι να έχετε ό,τι καλύτερο στη ζωή σας και προσωπικά. Να χαιρετίσουμε και στον Υπουργό. Να τη δώσετε στον Υπουργό, βέβαια. Σήμερα έχουμε το κλιμάκιο της Νέας Δημοκρατίας στα Γρεβενά, με αφορμή τις ευρωεκλογές και όχι μόνο, γιατί απέδειξε η κυβέρνηση ότι επισκέπτεται τα Γρεβενά και στηρίζει τα Γρεβενά όχι μόνο την περίοδο των εκλογών, αλλά συνεχώς έρχονται κλιμάκια, βουλευτές, υπουργοί, για να αναδείξουν το πλούσιο έργο αυτής της κυβέρνησης, αλλά και να ακούσουν και τις δικές μας απόψεις και τα δικά μας προβλήματα. Με χαρά να καλωσορίσω τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη, τον Υφυπουργό Προστασίας του Πολίτη, τον φίλο και συνάδελφο Αντρέα Νικολακόπουλο, τον Σπύρο του Κουλκουδίνα, έναν εξαιρετικό συνάδελφο βουλευτής από την Πιερία, τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου. Είναι σημαντικές αυτές οι επισκέψεις, είναι σημαντικές αυτές οι επαφές με τους φορείς του τόπου, με τους θεσμούς του τόπου, κύριε Υπουργέ, και με αφορμή τη δική σας επίσκεψη και το δικό σας στο Υπουργείο, που έχουμε πάρα πολλά να απευθυνθούμε και έχουμε πάρα πολλά να ζητήσουμε. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε το 2019 για την επανελειτουργία της σχολής. Η κυβέρνηση, τότε εγώ ήμουν αντιπεριφερειάρχης, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας στήριξε αυτή την προσπάθεια, αυτό το εγχείρημα, όπως πολύ σωστά ανέφερε ο κύριος Δήμαρχος στις δηλώσεις του, ότι είχε λειτουργήσει την πρώτη φορά με τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη και επανελειτουργήσε με τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Είμαστε μια πόλη, μια περιοχή με μεγάλη μείωση πληθυσμού, από τις μεγαλύτερες βάσει της τελευταίας απογραφής σε όλη την ελληνική επικράτεια. Η σχολή ήταν μια ανάσα, ένα δάσος που δίνει καθαρό αέρα σε όλη την τοπική κοινωνία. Σε συνεργασία με την περιφέρεια, την προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή και την τωρινή Περιφερειακή Αρχή, και θέλω να τους συγχαρώ και να τους ευχαριστήσω και τους δύο, και τις δύο αρχές μάλλον. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν οι πόροι από την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας για την πλήρη για τον πλήρη εξοπλισμό και κατασκευή του τρίτου ρόφου, ώστε να υποδεχτούμε άλλους 172 ωφελούμενους. Θέλουμε να μας βοηθήσετε σε ένα γραφειοκρατικό πρόβλημα που μας ενημέρωσε ότι οι περιφερειάρχες, και ήδη εδώ και πάρα πολύ καιρό έχω ξεκινήσει την προσπάθεια για την πλήρη ανάπτυξη της σχολής. Είχαμε χθες ως φορείς που αγαπάμε τον τόπο, ο Δήμαρχος, και τον ευχαριστώ θερμά το ότι στηρίζει αυτή την πρόταση για ένα καινούργιο κτίριο. Θέλουμε, το άκουσες και μόνος σου τα έλεγα όταν ερχόμασταν στις συζητήσεις μας, σου τα ανέφερα και στις συναντήσεις του Υπουργείου και στη σχολή, ότι πραγματικά η κοινωνία των Γρεβενών χρειάζεται την πλήρη ανάπτυξη αυτής της σχολής. Βλέπεις ότι είμαστε όλοι με ένα πνεύμα, μια ψυχή, κυβέρνηση, τοπικός βουλευτής, δήμαρχος, αντιπεριφερειάρχης, περιφέρεια, υπάρχει ομοψυχία, υπάρχει σύμπλευση στα ζητήματα του τόπου για να δώσουμε λύσεις. Θέλουμε να είσαι αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια όταν θα το συζητήσεις αυτό το φλέγον ζήτημα για εμάς. Θέλουμε να είσαι δίπλα, όπως κάνει πάντα η Νέα Δημοκρατία. Στηρίζει την περιφέρεια και το απέδειξε πολλές φορές στην περιοχή των Γρεβενών. Είναι ευκαιρία ακόμα μια φορά σε ένα ζωτική σημασίας να δώσετε το κάτι παραπάνω για την περιοχή των Γρεβενών, που πραγματικά το αξίζει. Το αξίζει ο κόσμος των Γρεβενών, γιατί φυλάμε θερμοπύλες. Επιλέξαμε κατ' επιλογή να μείνουμε και να δραστηριοποιηθούμε στα Γρεβενά, να κάνουμε τις επιχειρήσεις μας στα Γρεβενά και ο καθένας το δικό του μετερίζει το επαγγελματικό, να μείνει στον τόπο, γιατί όπως και σε μένα, σίγουρα και σε όλους και σε άλλους πολλούς που μείναμε εδώ και επιλέξαμε να δραστηριοποιηθούμε εδώ, δόθηκαν ευκαιρίες να φύγουμε, αλλά επιλέξαμε να μείνουμε σε αυτόν τον τόπο. Γιατί τον αγαπάμε, ασχολούμαστε με τα κοινά, όχι γιατί δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Δόξα τω Θεώ, είμαστε δουλευτάριδες όλοι μας και δουλειά έχουμε
και σκοτούρες έχουμε και προβλήματα έχουμε και προσπαθούμε ο ένας με τον άλλον μέσα από την ενασχόλησή μας με τα κοινά, με μοναδικό σκοπό και γνώμονα το καλό του τόπου, αφήνοντας προσωπικό χρόνο, προσωπικές επιχειρήσεις και ο κάθε ένας το δικό του κομμάτι που γνωρίζει καλύτερα, όλοι μαζί να προσφέρουμε για αυτόν τον τόπο. Θέλω, Υπουργέ μου, να στηρίξει αυτή την προσπάθεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου. Έχουμε μια καλή συνεργασία. Θέλουμε να είσαι αρρωγός και στην καινούργια προσπάθεια που κάνουμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Γιάννη, ξέρεις, εκλεκτές συνάδελφοι, ξέρεις ότι είχαμε και θα έχουμε την ίδια στενή συνεργασία. Και να το πω με την ευκαιρία ότι είσαι ένας από τους δραστήριους βουλευτές που πραγματικά με έχουν επισκεφτεί αρκετές φορές και καταλαβαίνω και τις αγωνίες μιας, και εγώ είμαι ένας βουλευτής της περιφέρειας, καταλαβαίνω λοιπόν και ξέρω πόσο διεκδικητικός είσαι. Να είσαι καλά και να ξέρεις. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθες και σε ξαναπεριμένουμε στο όμορφα Γρεβενά. Θα ήταν παράληψη να μην αναφέρω ότι όσον αφορά την κατασκευή νέας αστυνομικής διεύθυνσης, ώστε να έχουμε την πλήρη ανάπτυξη της σχολής, συμφωνούν και οι συνδικαλιστές. Το είπαν άλλωστε μέσα στη συνάντηση που είχαμε με στελέχη της διεύθυνσης και τα στελέχη της σχολής, ότι συμφωνούν να γίνει ένα κτίριο στο κέντρο της πόλης, στο δικό τους οικόπεδο, εάν πρόκειται να μπορέσουμε να κάνουμε τη σχολή και να τη φέρουμε σε αυτό που όλοι επιζητούμε, σε πλήρη ανάπτυξη. Ευχαριστώ πολύ και θέλω να τους ευχαριστήσω ιδιαίτερα. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σήμερα στα Γρεβενά, σε αυτήν την περιοδία του κλιμακίου της Νέας Δημοκρατίας, με επικεφαλή στον Υφυπουργό Προστασίας του Πολίτη, συνοδευόμενο από τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας. Έχουμε έρθει εδώ πέρα για να ακούσουμε προβλήματα και η αλήθεια είναι ότι έχουμε ακούσει προβλήματα τα οποία συμπλέουν από διαφορετικούς φορείς και από διαφορετικούς ανθρώπους. Τα ίδια θέματα μας ανέπτυξε ο Αντιπεριφερειάρχης, τα ίδια θέματα ο Δήμαρχος, τα ίδια θέματα διεκδικεί εδώ και ένα χρόνο ο τοπικός βουλευτής των Γρεβενών στην Αθήνα, θέματα τα οποία μας έχει κάνει κοινωνούς εδώ και ένα χρόνο και θέματα τα οποία φυσικά είναι ψηλά στην ατζέντα της κυβέρνησης. Εμείς όμως ήρθαμε εδώ πέρα για να μεταφέρουμε και το μήνυμα του Πρωθυπουργού, του Κυριάκου Μητσοτάκη. Το μήνυμα του Πρωθυπουργού είναι το εξής, ότι η κάλπη των ευρωεκλογών δεν είναι κάλπη χαλαρής ψήφου, δεν είναι κάλπη διαμαρτυρίας. Στις ευρωεκλογές λοιπόν επιλέγουμε αυτούς οι οποίοι θέλουμε να μας εκπροσωπήσουν την επόμενη μέρα στην Ευρώπη. Επιλέγουμε αυτούς οι οποίοι θα πάνε να διεκδικήσουν για τη χώρα μας. Επιλέγουμε ανθρώπους οι οποίοι θα διεκδικήσουν αύριο ένα εμβληματικό έργο, θα πω εγώ, το οποίο ολοκληρώνεται και το οποίο διεκδικήθηκε, το οποίο δεν είναι άλλο από το φράχτη στον Εύρο, όταν ευρωβουλευτές άλλων παρατάξεων έλεγαν να σταματήσει η χρηματοδότηση. Η Νέα Δημοκρατία έλεγε ότι πρέπει να συνεχιστεί η χρηματοδότηση, συνεχίστηκε και το έργο αυτό το εμβληματικό ολοκληρώνεται. Ένα έργο το οποίο αφορά την ασφάλεια των συνόρων της Ευρώπης και όχι την ασφάλεια των συνόρων της Ελλάδος. Άρα λοιπόν θέλουμε να πούμε στους πολίτες ότι πρέπει να επιλέξουν τις δυνάμεις αυτές οι οποίες θα εκπροσωπήσουν καλύτερα την Ελλάδα στην Ευρώπη, αλλά και την Ευρώπη γενικότερα. Να είστε καλά.